Η νύχτα της 21ης Αυγούστου του 1955, σε μια μικρή πόλη στην αγροτική περιοχή του Κεντάκι των Ηνωμένων Πολιτειών, 11 άτομα, 8 ενήλικες και 3 παιδιά, όρμησαν στο αστυνομικό τμήμα σε κατάσταση ακραίου πανικού. Τα ρούχα τους ήταν ατιμέλητα, τα πρόσωπά τους χλωμά και τα μάτια τους έκρυβαν ακόμα έναν ανεξίτηλο τρόμο. Ένας άνδρας από την ομάδα αγκομαχούσε και ούρλιαξε στον αξιωματικό υπηρεσίας. «Χρειαζόμαστε βοήθεια. Τους πολεμάμε για σχεδόν 4 ώρες». Ποιον πολεμούσαν? Τι πολεμούσαν? Η απάντησή τους θα γινόταν μία από τις πιο διάσημες, παράξενες και αμφιλεγόμενες συναντήσεις με εξωγήινους στην αμερικανική ιστορία. Μια ιστορία που αργότερα ενέπνευσε μια σειρά από κλασικές ταινίες όπως ο Ε.Τ., ο Εξωγήινος, τα Gremlins, τα Critters και οι στενές επαφές τρίτου τύπου. Μια ιστορία που μέχρι σήμερα, μετά από περισσότερα από 70 χρόνια, εξακολουθεί να μην έχει μια τελική εξήγηση αποδεκτή από όλους. Αυτή είναι η συνάντηση του Kelly Hopkinsville, γνωστή και ως η υπόθεση με τα καλικατζαράκια του Hopkinsville ή τα πράσινα ανθρωπάκια του Kelly. Και τώρα, σας προσκαλώ να ταξιδέψετε πίσω στον χρόνο μαζί μου σε εκείνη τη μοιραία νύχτα. Το Kelly ήταν ένα μικρό χωριουδάκι που βρισκόταν περίπου 12 χιλιόμετρα βόρεια του Hopkinsville, στην κομιτεία Christian του Κεντάκι. Τη δεκαετία του 1950, αυτή ήταν ακόμα μια καθαρά αγροτική ύπαιθρος, με εκτεταμένα χωράφια καπνού, σκονισμένους δρόμους από κόκκινο χώμα και έναν καθαρό, έναστρο νυχτερινό ουρανό, αμόλυντο από τα φώτα της πόλης. Σε ένα απομονωμένο οικόπεδο στο Κέλι υπήρχε ένα απλό ξύλινο σπίτι 3 δωματίων, άβαφο, χωρίς τρεχούμενο νερό, χωρίς τηλέφωνο, χωρίς ραδιόφωνο, χωρίς τηλεόραση, ούτε καν βιβλία. Αυτό ήταν το σπίτι της οικογένειας Σάτον. Εκείνη τη νύχτα, αυτό το μικρό σπίτι υποδέχτηκε μερικούς καλεσμένους. Ένας φίλος της οικογένειας, ο Billy Ray Taylor και η σύζυγός του, ήρθαν για επίσκεψη από την Πενσιλβάνια. Συνολικά, υπήρχαν περίπου 11 άτομα στο σπίτι, συμπεριλαμβανομένης της κυρίας Glennie Langford, των γιών της Elmer Lucky Sutton και John Charlie J.C. Sutton, των συζύγων τους, του ζεύγους Taylor και μερικών παιδιών. Ήταν ένα τυπικά πνιγυρό βράδυ του Αυγούστου στον Αμερικανικό Νότο. Ο αέρας ήταν γεμάτος υγρασία και ο ήχος από τα τριζόνια που τερέτιζαν ακατάπαυστα γέμιζε την ατμόσφαιρα. Όλα φαίνονταν τόσο γαλήνια που έμοιαζε αδύνατο να συμβεί κάτι ασυνήθιστο, μέχρι περίπου τις 7 η ώρα το απόγευμα. Ο Billy Ray Taylor βγήκε στο πηγάδι πίσω από το σπίτι για να βγάλει λίγο πόσιμο νερό. Όταν κοίταξε ψηλά στον ουρανό, κάτι τον έκανε να παγώσει. Ένα λαμπερό, δισκοειδές αντικείμενο με ραβδόσεις στα χρώματα του ουράνιου τόξου να το ακολουθούν, γλιστρούσε στον ουρανό. Σιγά σιγά χαμήλωσε το υψόμετρό του και μετά εξαφανίστηκε πίσω από τα δέντρα σε ένα μικρό δάσος, περίπου 100 μέτρα από το σπίτι. Ο Τέιλορ άκουσε μάλιστα ένα σφύριγμα, σαν αέριο που διέφευγε. Έτρεξε γρήγορα πίσω στο σπίτι, χλωμός, και διηγήθηκε αυτό που μόλις είχε δει. Αλλά κανείς δεν τον πίστεψε. Η οικογένεια Σάτον το γέλασε, λέγοντας στον Τέιλορ ότι μάλλον τον μπέρδεψε με ένα πεφταστέρι. Απλώς τον πείραξαν λίγο ακόμα και επέστρεψαν στο δείπνο τους. Πέρασε περίπου 1 ώρα και όλα παρέμειναν ήσυχα. Τότε ο σκύλος της οικογένειας άρχισε να γαυγίζει άγρια στην αυλή, να γαυγίζει ασταμάτητα, να γαυγίζει σαν τρελός. Ο Λάκι Σάτον και ο Billy Ray Taylor άρπαξαν τα όπλα τους. Μια καραμπίνα διαμετρήματος 12 και ένα τουφέκι διαμετρήματος 22 και βγήκαν προσεκτικά από την πίσω πόρτα. Και εκείνη τη στιγμή οι ζωές τους άλλαξαν για πάντα. Στο χλωμό φως από το παράθυρο της κουζίνας, οι 2 άνδρες είδαν ένα πλάσμα να πλησιάζει. Είχε ύψος μόνο περίπου 1 μέτρο, με 1 λεπτό, ασημένιο μεταλλικό σώμα που λαμπύριζε σαν να ήταν καλυμμένο με ένα στρώμα αλουμινίου. Το κεφάλι του ήταν ασυνήθιστα μεγάλο, σε σχήμα οβάλ και δεν είχε λαιμό. 2 μακριά, μυτερά αυτιά, άνοιγαν στα πλάγια σαν αυτιά νυχτερίδας. Τα 2 μεγάλα, λαμπερά κίτρινα μάτια του έλαμπαν έντονα σαν προβολή στο σκοτάδι. Τα μακριά του χέρια κρέμονταν μέχρι τα γόνατά του, καταλήγοντας σε κυρτά κοφτερά νύχια. Τα 2 του πόδια ήταν κοντά και αδύνατα. Το πλάσμα σήκωσε και τα 2 χέρια στον ουρανό, σαν να παραδεινόταν ή σαν να αποτελούσε απειλή. Ο Λάκι και ο Μπίλι Ρέι δεν περίμεναν άλλο. Άνοιξαν πυρ. Μπαμ!
Ο ήχος της καραμπίνας αντίχησε στην ήσυχη νύχτα και οι σφαίρες βρήκαν το στόχο τους, ή τουλάχιστον έτσι ορκίζονταν. Αλλά αντί να καταρρεύσει, το πλάσμα απλώς έκανε μια τούμπα προς τα πίσω, σαν μια σπρωγμένη κούκλα, στη συνέχεια αναπήδησε γρήγορα και εξαφανίστηκε στο σκοτάδι, κινούμενο με ένα παράξενο βάδισμα. Μισό περπάτημα, μισό αιώρηση. Οι δύο άνδρες υποχώρησαν στο σπίτι, με τις καρδιές τους να χτυπούν σαν τύμπανα πολέμου. Πριν προλάβουν να συνέλθουν, ένα άλλο πρόσωπο εμφανίστηκε στο παράθυρο, με τα ίδια κίτρινα μάτια, το ίδιο μεγάλο κεφάλι, να κοιτάζει μέσα στο σπίτι. Ο Λάκη πυροβόλησε ξανά με το όπλο του μέσα από τη σίτα του παραθύρου και το πλάσμα εξαφανίστηκε. Αλλά αυτή ήταν μόνο η αρχή. Για τις επόμενες 3 με 4 ώρες, η οικογένεια Σάτον και η Τέιλορ έζησαν στην κόλαση. Εκείνα τα πλάσματα δεν επιτέθηκαν μαζικά. Δεν έσπασαν τις πόρτες και δεν ούρλιαζαν. Έκαναν κάτι πολύ πιο τρομακτικό. Έπαιζαν με τους φόβους των θυμάτων τους. Ένα πλάσμα εμφανίστηκε στη στέγη και αντίχησε ο ανατριχιαστικός ήχος από νύχια που έγδερναν την τσίγκινη στέγη. Όταν ο Λάκη έτρεξε έξω για να το πυροβολήσει, ένα άλλο, κουρνιασμένο στο κλαδί ενός κοντινού δέντρου, άπλωσε ξαφνικά το μακρύ του χέρι και άγγιξε τα μαλλιά του Billy Ray Taylor καθώς στεκόταν κάτω από την τέντα της βεράντας. Οι άνθρωποι μέσα στο σπίτι ούρλιαξαν από τρόμο και τράβηξαν τον Taylor μέσα. Ο Λάκη γύρισε και έριξε 2 συνεχόμενους πυροβολισμούς στο πλάσμα πάνω στο δέντρο. Έπεσε στο έδαφος, αλλά δεν πέθανε. Σηκώθηκε, ταλαντεύτηκε λίγο και μετά όρμησε στο δάσος. Οι σφαίρες δεν είχαν κανένα αποτέλεσμα. Ή μάλλον, οι σφαίρες φαινόταν να βρίσκουν τον στόχο, άκουγαν καθαρά έναν μεταλλικό ήχο σαν μια σφαίρα να αναπηδά σε ένα τηγάνι αλουμινίου. Αλλά αυτά τα πλάσματα έμοιαζαν να είναι αθάνατα. Η κυρία Γκλένι Λάγκφορντ, η μητριάρχης της οικογένειας, αφηγήθηκε αργότερα στην ερευνήτρια Ιζαμπέλ Ντέιβις. Έμοιαζε με μπιτόνι βενζίνης 5 γαλονιών, με ένα κεφάλι στην κορυφή και μικροσκοπικά πόδια. Λαμπύριζε έντονα όπως η πρόσωψη του ψυγείου μου. Σε όλη τη διάρκεια της νύχτας, εκείνα τα πλάσματα ανέβαιναν και κατέβαιναν, εμφανίζονταν και εξαφανίζονταν, σε ένα παράθυρο και μετά σε άλλο, μερικές φορές στη στέγη, μερικές φορές στο έδαφος. Δεν φαίνονταν να φοβούνται τους πυροβολισμούς και δεν φαίνονταν να φοβούνται τους ανθρώπους. Κατά τις 11 η ώρα το βράδυ, μετά από σχεδόν 4 ώρες υποπολιορκία, ολόκληρη η οικογένεια δεν μπορούσε να το αντέξει άλλο. Διέσπασαν την πολιορκία, έτρεξαν στα 2 αυτοκίνητα που ήταν παρκαρισμένα μπροστά από το σπίτι και απομακρύνθηκαν με πλήρη ταχύτητα προς το Χόπκινσβιλ. Όταν έφτασαν στο αστυνομικό τμήμα του Χόπκινσβιλ, τα 11 άτομα, 8 ενήλικες και 3 παιδιά, βρίσκονταν σε κατάσταση εξαιρετικής ταραχής. Ο αξιωματικός υπηρεσίας αρχικά νόμισε ότι είχε γίνει ανταλλαγή πυροβολισμών μεταξύ 2 οικογενειών. Αλλά όταν άκουσε την ιστορία, κάλεσε αμέσως τον αρχηγό της αστυνομίας Ράσελ Γκρίνγκουελ. Μέσα σε 1 ώρα οργανώθηκε μια μεγάλη συνοδεία. Τοπική αστυνομία, πολιτιακή αστυνομία του Κεντάκι, στρατιωτική αστυνομία από την κοντινή βάση Fort Campbell, αναπληρωτές ερήφιδες, ακόμα και ένας φωτορεπόρτερ από την τοπική εφημερίδα Νέα Εποχή του Κεντάκι. Η αυτοκινητοπομπή κατευθύνθηκε με θόρυβο προς το κέλι. Στη σκηνή, οι ερευνητές βρήκαν ξεκάθαρα στοιχεία ανταλλαγής πυροβολισμών. Κάλικες από σφαίρες σκορπισμένοι παντού, τρύπες από σφαίρες στους τοίχους και στις σίτες των παραθύρων. Αλλά δεν υπήρχαν πτώματα πλασμάτων, ούτε αίμα παράξενου χρώματος και κανένα περίεργο ίχνος πατημασιάς. Δεν υπήρχαν ασυνήθιστα μεταλλικά θραύσματα. Δεν υπήρχε απολύτως τίποτα. Υπήρχε μια λεπτομέρεια που επανέλαβαν πολλοί. Ένας αστυνομικός διηγήθηκε ότι είχε νιώσει κάτι στο δάσος. Ένα ανεξήγητο συναίσθημα που έκανε τις τρίχες στον σβέρκο του να ανατριχιάσουν. Ένας άλλος αξιωματικός της στρατιωτικής αστυνομίας είπε ότι υπήρχε ένα κομμάτι γρασιδιού που εξέπεμπε ένα παράξενο φως για μερικά δευτερόλεπτα και μετά ξεθόριασε. Αφού έψαξαν παντού χωρίς κανένα αποτέλεσμα, ο αρχηγός Γκρίνγκουελ πήγε στην κυρία Γκλένι Λάγκφορντ και είπε, σύμφωνα με τη μετέπειτα αφήγηση του εγγονού της: «Λυπάμαι, κυρία Γκλένι, αλλά δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Δεν υπάρχουν πτώματα, απολύτως τίποτα. Κάτι σίγουρα συνέβη. Αυτό είναι πολύ ξεκάθαρο.
αλλά δεν μπορούμε να βοηθήσουμε περισσότερο. Η αστυνομική αυτοκινητοπομπή έφυγε και η κυρία Γκλένι έβαλε τα 3 εγγόνια της για ύπνο πριν ξαπλώσει και η ίδια. Ο γιος της Τόση Καοτεσιολάκη κάθισε στην κουνιστή πολυθρόνα δίπλα στο κρεβάτι με την καραμπίνα να ακουμπά στην αγκαλιά του. Περίπου στις 2:30 το πρωί, η κυρία Γκλένι Λάγκφορντ ξύπνησε από κάτι. Άνοιξε τα μάτια της και το είδε. Ένα πρόσωπο με μεγάλα κίτρινα μάτια κοίταζε μέσα από το παράθυρο ακριβώς δίπλα στο κρεβάτι της. Ούρλιαξε φωνάζοντας τον Λάκη και εκείνος γύρισε, σήκωσε το όπλο του και τράβηξε τη σκανδάλη. Ο πυροβολισμός ακούστηκε, το τζάμι του παραθύρου θρηματίστηκε, αλλά το πλάσμα είχε εξαφανιστεί. Αυτή ήταν η τελευταία φορά που τους είδαν εκείνη τη νύχτα. Όταν ο ήλιος ανέτειλε το πρωί της 22ης Αυγούστου του 1955, η οικογένεια Σάτον ήταν ακόμα ζωντανή. Αλλά οι ζωές τους δεν θα ήταν ποτέ ξανά οι ίδιες. Η ιστορία εξαπλώθηκε γρήγορα σαν πυρκαγιά. Οι τοπικές εφημερίδες μετέδωσαν την είδηση, ακολουθούμενες από τις εθνικές εφημερίδες. Τότε όλος ο κόσμος το έμαθε. Η πολεμική αεροπορία των Ηνωμένων Πολιτειών, μέσω ενός μυστικού προγράμματος έρευνας για άτια με την ονομασία Σχέδιο Μπλε Βιβλίο, ερεύνησε το περιστατικό. Η επίσημη κατάληξή τους ήταν πολύ σύντομη και ψυχρή. Φάρσα. Δεν έγιναν περαιτέρω σχόλια. Αλλά οι άνθρωποι που ήταν παρόντες στο κέλι εκείνη τη νύχτα δεν άλλαξαν ποτέ τις καταθέσεις τους. Για το υπόλοιπο της ζωής τους, παρά το γεγονός ότι γελιοποιήθηκαν, αμφισβητήθηκαν και τους πήραν συνεντεύξεις στα σπίτια τους δημοσιογράφοι και ερευνητές, η οικογένεια Σάτον παρέμεινε σταθερή. Είχαν δει εκείνα τα πλάσματα. Τα είχαν πολεμήσει και δεν τα έβγαζαν από το μυαλό τους. Ο Λάκη Σάτον, αυτός που έριξε τους περισσότερους πυροβολισμούς εκείνη τη νύχτα, αργότερα συχνά απέφευγε να αναφέρει το θέμα. Πέθανε το έτος 2005, παίρνοντας την πίστη του στον τάφο. Η κυρία Γκλένι Λάγκφορντ έγραψε μια πλήρη, υπογεγραμμένη δήλωση λίγο καιρό μετά το συμβάν. Σε αυτό το έγγραφο περιέγραψε αυτό που είχε δει ήρεμα, με λεπτομέρειες και χωρίς κανένα απολύτως σημάδι υπερβολής. Είναι αξιοσημείωτο ότι όταν η αστυνομία έφτασε στη σκηνή, κανείς από την οικογένεια δεν φαινόταν να είναι μεθυσμένος. Δεν υπήρχαν μπουκάλια με ποτά στο σπίτι και δεν υπήρχαν σημάδια παραπλανητικής συμπεριφοράς. Λοιπόν, τι συνέβη πραγματικά τη νύχτα της 21ης Αυγούστου του 1955. Τα τελευταία 70 και πλέον χρόνια, οι ερευνητές έχουν διατυπώσει πολλές υποθέσεις. Μια υπόθεση είναι ότι η εξωγήινη είναι πραγματική. Αυτή είναι φυσικά η εξήγηση που προτιμούν οι ερευνητές στον άτια. Ο μεγάλος αριθμός μαρτύρων, η μεγάλη διάρκεια του γεγονότος, η συνέπεια στις καταθέσεις και το γεγονός ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν κανένα κίνητρο να επινοήσουν μια ιστορία, όλα αυτά κάνουν την υπόθεση Kelly Hopkinsville μία από τις πιο αξιόπιστες συναντήσεις στην ιστορία της ουφολογίας. Μια άλλη υπόθεση κάνει λόγο για μπούφους της Βιρτζίνια. Ο σκεπτικιστής ερευνητής Τζόνι Κέλ, το έτος 2006, πρόσφερε μια πιο πρακτική εξήγηση. Σύμφωνα με τον ίδιο, αυτά τα πλάσματα θα μπορούσαν να ήταν απλώς ένα ζευγάρι μπούφων της Βιρτζίνια, ένα ηθαγενές είδος κουκουβάγια στο Κεντάκι. Ο μπούφος της Βιρτζίνια έχει ύψος περίπου 60 με 70 εκατοστά, με μεγάλα κίτρινα μάτια που λάμπουν στο σκοτάδι. Μητερά φτερωτά αυτιά που προεξέχουν, αιχμηρά νύχια και ασημογκρίζο φτέρωμα που μπορεί να φαίνεται μεταλλικό κάτω από το φως του φεγγαριού. Το πιο σημαντικό είναι ότι αυτό το είδος κουκουβάγιας είναι πολύ επιθετικό όταν προστατεύει τη φωλιά του. Ο ήχος από τις κουκουβάγιες που χτυπούν τα φτερά τους, τσιρίζουν και περνούν γρήγορα μέσα στη νύχτα, θα μπορούσε να δημιουργήσει την εντύπωση πλασμάτων που επιτίθενται. Μια τρίτη υπόθεση μιλάει για ένα πεφταστέρι και μαζική αυθυποβολή. Εκείνη ακριβώς τη νύχτα, υπήρξαν πολλές αναφορές για ένα λαμπερό μετέωρο που πετούσε στον ουρανό του Κεντάκι, το οποίο θα μπορούσε να ήταν το κεάτια που είδε ο Μπίλι Ρέι Τέιλορ. Αφού ταράχτηκε από αυτή την αρχική εντύπωση, ίσως ολόκληρη η οικογένεια έπεσε σε κατάσταση μαζικής ιστερίας, προκαλώντας την ερμηνεία κάθε ήχου και κάθε σκιάς μέσα στη νύχτα ως εξωγήινη απειλή. Μια τέταρτη υπόθεση είναι αυτή μιας υπολογισμένης φάρσας.
Μερικοί άνθρωποι, συμπεριλαμβανομένου ενός αστυνομικού από μια γειτονική πόλη ονόματι Χος Κάνσλερ, υποστήριξαν αργότερα ότι ολόκληρη η οικογένεια ήταν μεθυσμένη και έκαναν πλάκα, πετώντας γάτες στη σίτα της πόρτας για να τρομάξουν ο ένας τον άλλον. Αλλά αυτή η υπόθεση δεν εξηγεί γιατί άσχετοι άνθρωποι, αστυνομικοί, στρατιωτικό προσωπικό, δημοσιογράφοι, παρατήρησαν επίσης την ειλικρινά τρομοκρατημένη κατάσταση της οικογένειας. Έχουν περάσει 7 δεκαετίες από εκείνη την πνιγυρή νύχτα του Αυγούστου. Το ξύλινο σπίτι των 3 δωματίων όπου ζούσε η οικογένεια Σάτον έχει γκρεμιστεί και το οικόπεδο έχει πλέον αλλάξει ιδιοκτήτες. Οι περισσότεροι από τους εμπλεκόμενους έχουν φύγει από τη ζωή, αλλά η ιστορία παραμένει, πιο ζωντανή από ποτέ. Το συμβάν του Κέλι Χόπκινσβιλ έχει εμπνεύσει άμεσα ή έμεσα μια σειρά από έργα της λαϊκής κουλτούρας. Η ταινία «Ετά, ο εξωγήινος», 1982, του Στίβεν Σπίλμπεργκ, μία από τις πιο αγαπημένες ταινίες όλων των εποχών, προέρχεται άμεσα από ένα σενάριο που δεν γυρίστηκε ποτέ με τίτλο «Νυχτερινή ουρανή», το οποίο έγραψε ο Σπίλμπεργκ βασισμένο στην υπόθεση Κέλι Χόπκινσβιλ. Η κωμωδία τρόμου Critters, 1986, εμπνεύστηκε χαλαρά από αυτό το γεγονός. Ταινίες όπως τα Gremlins, στενές επαφές τρίτου τύπου, Ιωνός και το πνεύμα του κακού, φέρουν όλες το σημάδι του Κέλι σε κάποιο βαθμό. Ακόμα και στον κόσμο των βιντεοπαιχνιδιών, ο σχεδιασμός του Pokémon τρίτης γενιάς Sablaye εμπνεύστηκε από την περιγραφή των καλικάντζαρων του Χόπκινσβιλ. Κάθε χρόνο, τον Αύγουστο, η πόλη του Χόπκινσβιλ διοργανώνει την ημέρα απαγωγής από εξωγήινους ή ημέρα εξωγήινης εισβολής, ένα φεστιβάλ που προσελκύει χιλιάδες τουρίστες από παντού για τον εορτασμό αυτού του παράξενου γεγονότος. Τουριστικά λεωφορεία κυκλοφορούν όλη την ημέρα και ο κόσμος πουλάει μπλουζάκια τυπωμένα με τα πράσινα ανθρωπάκια του Κέλι. Τα παιδιά βγάζουν φωτογραφίες δίπλα σε μοντέλα υπτάμενων δίσκων. Η φράση «μικρά πράσινα ανθρωπάκια», ένας ιδιωματισμός που χρησιμοποιείται συνήθως στα αγγλικά για να αναφερθεί σε εξωγήινους, ίσως προήλθε ακριβώς από την ιστορία εκείνης της νύχτας στο Κέλι. Λοιπόν, τελικά, σε τι πιστεύουμε? Έγινε η οικογένεια Σάτον πραγματικά οι πρώτοι άνθρωποι στην αμερικανική ιστορία που ήρθαν πρόσωπο με πλάσματα από έναν άλλο κόσμο εκείνη τη νύχτα? Ήταν απλώς ένας συνδυασμός ενός συμπτωματικού πεφταστεριού, ενός ζευγαριού κουκουβαγιών που προστάτευαν τη φωλιά τους, μιας οικογένειας ταραγμένης σε σημείο να μην μπορεί να ξεχωρίσει την πραγματικότητα από τις παραισθήσεις, και μιας ιστορίας που υπόθηκε ξανά και ξανά, μέχρι που έγινε ένας ζωντανός θρύλος από μόνη της. Ίσως να μην μάθουμε ποτέ την οριστική απάντηση. Οι μάρτυρες έχουν φύγει από τη ζωή, παίρνοντας τα μυστικά τους μαζί τους, και ο τόπος έχει αλλάξει. Οι αναμνήσεις έχουν ξεθοριάσει, αλλά ένα πράγμα είναι σίγουρο. Ανεξάρτητα από το τι συνέβη πραγματικά, τη νύχτα της 21ης Αυγούστου του 1955, στην απομακρυσμένη ύπαιθρο του Κεντάκι, έχει αφήσει μόνιμα το σημάδι του στην ανθρώπινη φαντασία. Κάθε φορά που κοιτάμε τον νυχτερινό ουρανό και αναρωτιόμαστε αν κάποιος μας κοιτάζει και αυτός, κάθε φορά που βλέπουμε μια ταινία με εξωγήινους, κάθε φορά που ψιθυρίζουμε τη φράση «μικρά πράσινα ανθρωπάκια», θυμόμαστε ακούσια την οικογένεια Σάτον. Θυμόμαστε μια μητέρα που προστάτευε τα παιδιά και τα εγγόνια της μέσα στη νύχτα. Θυμόμαστε τους απεγνωσμένους πυροβολισμούς που έπεσαν στο σκοτάδι. Θυμόμαστε τα κίτρινα μάτια να κοιτάζουν μέσα από το παράθυρο. Και θυμόμαστε ότι, ίσως, μόνο ίσως, αυτό το σύμπαν να είναι πολύ πιο απέραντο και παράξενο από οτιδήποτε τολμάμε να φανταστούμε. Είναι η εξωγήινη πραγματική ή ήταν απλώς ένα ζευγάρι κουκουβάγες μέσα στη νύχτα?